Λοιπόν, αγαπημένοι μου φίλοι, αγαπημένοι μου Έλληνες, σας καλησπερίζω, αλλά και σας εύχομαι την αιώνια Κυριακή να αποκτήσουμε μέσα στην καρδιά μας. Να αποκτήσουμε το φωτισμό και τη λύτρωσή μας από το κράτος ενός ξένου κράτους στο κράτος των Ελλήνων. Το κράτος του Ισραήλ που σήμερα έκτισε το νέο Ισραήλ επάνω στις πλάτες του ναού της Αγίας του Θεού Σοφίας, χρησιμοποιώντας μάλιστα για σήμα του την Ακρόπολη μας. Τα μάρμαρα όλοι τα βλέπουμε. Το πνεύμα αυτόν σήμερα, αν το φέρουμε σε αυτή τη γη, ποιο είναι? Αναρωτηθήκατε ποτέ? Αναρωτηθήκατε ποτέ αν έρθει ένας Πλάτωνας σήμερα και σας πει ένα ποτήρι νερό στην Ομόνια, τι θα του κάνατε? Αν έρθει ένας Χριστός σήμερα, ο Χριστός ξανά ως αρνείο εσφαγμένο, όπως βάζετε εσείς σήμερα την αδελφοσύνη και το λόγο του, και στην εικόνα το προσκυνάτε και στην ουσία κάνετε ό,τι συχαίνεται ο Θεός. Ό,τι τυφλοί Έλληνες, νεκροί που περπατάτε επάνω στο ζωντανό σύνταγμα μιας κλαβωμένης Ελλάδος. Εσείς που ακολουθάτε αυτούς που ό,τι χειρότερο έχουν ως τον Αντίχριστο, δηλαδή έχουν εμάς τους Έλληνες και τον Ιησού Χριστό μας. Δεν μπορεί, αδέρφια μου Έλληνες, να μιλάμε για δωδεκάθεο την ώρα που βρίζουμε τον Ιησού Χριστό μας. Δεν μπορεί να ονομαζόμαστε χριστιανοί ορθόδοξοι, να βρίζουμε τους δωδεκαθεϊστές με μικρό θήτα και να στέλνει στο διάλο ο αδελφός τον αδελφό και να ψηφίζει για μεσία του Εβραίους, Έλληνες εντός εισαγωγικών πολίτες. Πολλά είναι αυτά που μας χωρίζουν, μα ένα αυτό που μας ενώνει, το πνεύμα του Ιησού Χριστού. Και Χριστός είναι αυτός που είναι ενδεδειμένος στην ανθρωπιά. Και σήμερα η ανθρωπιά μας, αδέρφια μου, ποια είναι? Τα έργα μας δείτε. Όλοι πάτε στην εκκλησιά, κάντε το σταυρό σας. Και ποιος έκανε αυτά που ο Ιησούς Χριστός είπε? Πολλά αυτά που μας χωρίζουν, αλλά θα ασχοληθούμε σήμερα με αυτά που μας ενώνουν. Αλλά πρώτα πρέπει να βγάλουμε τα σκουπίδια από τα μάτια μας. Να δούμε επιτέλους το φως των ουρανών. Αυτό το φως που ως άγγελοι τιμένοι οι ιεράρχες της ιεροσύνης του Ιησού Χριστού σήμερα μες στα άβατά τους σας παίρνουν ξορκίζοντας τις μαύρες μαγείες και έτσι τις ομολογείτε ότι υπάρχουν, και αντί το Χριστό φοβάστε τον Αντίχριστο, και όσο τον αποφεύγετε αλλά το φοβάστε, τόσο γεννάται ο Αντίχριστος μέσα από τη δικιά σας την καρδιά, που γίνεται αντίχριστη, αντιχριστή, αντί να είναι γεμάτη με την αγάπη του Ιησού Χριστού και το φως των ουρανών. Εμάς των Ορθόδοξων Χριστιανών σήμερα γίναμε Ορθόδοξοι, γνήσιοι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, και ως χριστιανοί, ως άνθρωποι είμαστε τιμένοι, μας περάσανε το φόρεμα του φθόνου, του μίσους και της διχόνοιας αναμεταξύ μας. Εκκλησία εστί ο ελληνισμός. Εκκλησία δεν είναι τα τουβάρια, αλλά το πνεύμα που κρύβουν αυτά τα τουβάρια. Ορθοδοξία είναι η Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι ο Θεός. Ο Θεός του ουρανού στη γη που κατέβηκε και Ελλάς φυτών ουράνιων μας ομολόγησε ο Χριστός ο ίδιος. Το μαρτύρησε. Αν και το αποκόψα, δεν αποκόβεται από την ψυχή μας αυτό. Μας το αποκόψανε υποτιθέμενοι Έλληνες, υποτιθέμενοι Κρόνοι και Ζωχουμούτυποι, την ώρα που το δωδεκάθεο το έχουν ως χωματολάτρες. Σας μιλάω σήμερα στο ναό της Αγίας του Θεού Σοφίας, και όποιος μέσα θέλει να μπει από την πύλη, δεν υπάρχει κανένας αρχάγγελος εκεί φύλακας, αλλά μία Αγία γυναίκα,
η Αγία η Κατερίνη μας. Το Θεό αυτινής πιάνουμε από το χέρι που μας έλουσε με τη Θεία Χάρη Του. Το Θεό της Σύβυλας, του Απόλλωνα, που είπαν οι Έλληνες προς εσάς, τους προσκυνούντες τη σκλαβιά, την πορνεία και τα Σόδομα και τα Γόμορα της παρούσας σας στιγμής, Ελλάδα μου. Ελλάδα της Τρόικα, η Σύβυλα ομολόγησε ένα Θεό και ως δεύτερη Σύβυλα προφήτηδα, Αγία που μαρτύρησε και δεν προσκύνησε το Θεό του Κορανίου όπως τον Βαρθολομαίο Πατριάρχη του Ισραήλ σας στη γη μας. Η Αγία Κατερίνη είπε ως Σύβυλα νέα, και σήμερα εγώ Ιωάννης σας λέγω ως Χριστός ενδεδειμένος στην ανθρωπιά, ο Ιωάννης, σας αφαιρώ, μάλλον δεν σας λέγω, τη γνώση που σας περάσα στα μυαλά. Σας αφαιρώ το αγκάθινο στεφάνι που ως βασιλείς ψηφίζετε βασιλιάδες, αυτούς που καταργούνται το έθνος των Ελλήνων και σταυρώνουν τον Ιησού Χριστό, αλλά το χειρότερο σταυρώνουν την ίδια τη δεξιά του Θεού Παναγία γυναίκα, τη μητέρα και μάνα που λάτρεψαν αυτοί που είδαν το όλον και το λάτρεψαν. Είδαν το όλον και το λάτρεψαν. Ειδωλολάτρες. Και σήμερα αυτή η λέξη ελληνική, το σημενόμενο της λέξης είναι χωματολατρεία. Γιατί εσείς βλέπετε το όλον και το λατρεύετε στο Χριστό και κανείς δεν αγαπά το Χριστό. Εσείς είστε ειδωλολάτρες και όχι λατρευτές του ελληνισμού. Αυτόν τον ελληνισμό που Ιησούς Χριστός, ο Πατέρας και ο Υιός ενσαρκώθηκε και έγινε ένα με εμάς τους θνητούς για να μας δείξει ότι εμείς οι θνητοί είμαστε θεοί κατά χάριν όταν ακολουθούμε την οδό του φωτός που μας απόκοψαν, μας αποκεφάλισαν αυτοί που μας βαπτίσανε ως τον Χριστόν, εμείς να είμαστε πάνω στο Σταυρό. Εμείς δηλαδή αυτοί που ψηφίζετε σήμερα οι Εβραίοι είμαστε εμείς ο Σατανάς τους, ο Χριστός. Έτσι δεν σταυρώσατε το Χριστό. Σήμερα εσάς που στατιστήσανε να είστε αντί το Χριστός, για κοιτάξτε, και αυτοί που δεν πιστεύουν στο Χριστό θα πιστέψουν. Να ο Χριστός, η Ελλάδα, ο ελληνισμός, να ο Ηρώδης, η Τρόικα της Μέρκελ, να ο Αντιχριστός, οι άγγελοι δεσπότες που στην πύλη κάθονται ως επίσκοποι και ορκίζουν αυτούς που λένε ότι εμείς οι Έλληνες, οι μη Εβραίοι, είμαστε ζώα με ανθρώπινη μορφή και τα υπάρχοντά μας και εμείς και τα παιδιά μας και ανήκουμε σε αυτούς που χωρίς να ρίξουν ένα βόλι με την ευγένεια και την ευσέβεια μας διοικούν και μας κρατάνε μέσα στο σκοτάδι της κολάσεώς μας. Λέει το Ευαγγέλιο των Εβραίων, ο Χριστός και η Παναγιά, δηλαδή ο άντρας και η γυναίκα του ανθρώπου, είναι μέσα σε, εμείς οι Έλληνες δηλαδή, είναι μέσα σε μια καυτή λίμνη με καυτά κόπρανα και ούρα. Κόπρανα οι νόμοι και ούρα το ιερό, το πνεύμα των παπάδων που ευλογούν τη θάλασσα πετώντας το σταυρό στη θάλασσα, εννοούν τα ύδατα δηλαδή της γνώσης που έχετε σήμερα εσείς και του νερού που σας δίνω εγώ να πιείτε, ευλογούν δηλαδή τα νερά της παιδείας σας να είστε γκόιμ, ζώα τους δηλαδή, και πάνω στη σταυρική κατάρα μέσα στο σκοτάδι του θανάτου σας, αντί το Χριστό εσείς να είστε αυτό το όν, ζώα δηλαδή. Όχι κύριοι, όχι συνάνθρωποι μου, όχι οι Έλληνες Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Ο από το όλον το φως με μικρό θήτα Θεός είπε Θεός το Θεόν ο τριαδικός Θεός και όχι η τριάδα της ομοούσιο τριάδας του Ισραήλ αλλά του ανθρώπου όλου του κόσμου. Σήμερα σας φωνάζω, δώστε το αγκάθινο στεφάνι που σας φορέσαν στα μυαλά στα χέρια μου. Εγώ Ιωάννης που σας μιλάω είμαι το πνεύμα, αλλά Χριστός μου είστε εσείς. Εγώ Ιωάννης που σας μιλάω είμαι ο λόγος, μα του Χριστού ο λόγος είστε εσείς.
Φύγετε λαέ μου από τη μεγάλη Βαβυλώνα. Σταματήστε να ακούτε το ψευδοπροφήτη TV και ακούστε τον εθνικό μας ποιητή, το Διονύσιο Σολομό, που λέγει «Κι αν μισιούνται ένα μεταξύ τους, δεν τους πρέπει ελευθεριά». Και αν δεν τους πρέπει ελευθεριά, εμάς πόσο μας πρέπει όταν είμαστε ο Χριστός? Τελικά ποιος Χριστός θέλετε να είμαστε, αδέρφια μου? Πάνω στη ξύνη γνώση. Εγένε πας σε ύμνο τη ταφή σου προσφέρουσε Χριστέ μου, δηλαδή για γενναίες και γενναίες μας προσφέρουν να υμνούμε αυτό που μέσα στον άδειο τάφο μας κυδεύει, και δεν είμαστε του Αναστάντα Χριστού, το πνεύμα της αθανασίας, της αγάπης και της βασιλείας των ουρανών στη γη. Είδαν το όλον και το λάτρεψαν, παιδιά μου. Πού το λάτρεψαν? Σε κατσίκες, σε τοτέμ? Όχι βέβαια, σε τέλειο άνθρωπο. Γι' αυτό σήμερα τους λένε χωματολάτρες τους Έλληνες και οδηγάν την Ελλάδα στη χωματολατρεία. Στο χρήμα να πιστεύετε, αυτό είναι ο Θεός. Στον άνθρωπο που τα είδωλα, είδα το όλον και το λάτρεψα, πάνω στον άνθρωπο απαγορεύεται εσείς να φτάσετε στη θεώσή σας. Απαγορεύεται στον άνθρωπο να μάθει ότι είναι Θεός. Απαγορεύεται στους Έλληνες να μάθουν ότι είναι ο Ιησούς Χριστός. Έχουμε πολλά βίντεο και πολλές αναρτήσεις που ευαγγελίζει τον ελληνικό λαό να έρθει προς αγάπη και ομόνοια. Οι εχθροί μας δεν είναι τόσο οι Εβραίοι όσο οι δεσποτάδες, που εγώ στο δικό μου το διάβασα, στη δικιά μου προσωπική εμπειρία και στη μαγκούρα μου έχω τις υπογραφές του Αμβρόσιο Ιγελίας και τον Γόχ, υποτίθεται κάποιον από όλους τους αρχιεπίσκοπους των Παντελεήμων, τις υπογραφές ότι λάβανε εις γνώση το πνεύμα που τους λαλήσα εγώ. Και αυτό που σας μιλώ, 234 διαφορετικά σχίσματα και αιρέσεις γνώρισα που αλληλοαναθεματίζονται. Τόσοι οι αρχιεπίσκοποι Πάσης της Ελλάδος και τόσοι δεσποτάδες στο Διέρε και Βασίλευε που έχουν κομματιάσει το ένατο σώμα του Ιησού Χριστού. Σε πολλά. Και αν μισούνταν μεταξύ τους, δεν τους πρέπει ελευθεριά. Και βλέπετε σήμερα στην Βουλή των Ελλήνων οι Ισραηλίτες που δεν πληρώνουν φόρο στην Ελλάδα, δεν έχουν ούτε δικαίωμα ψήφου στην Ελλάδα, σήμερα να ψηφίζουν νόμους του συντάγματος που καταλύουν την ελευθερία του ανθρώπου. Και με, πώς να το πω, τρομοκράτες είναι, με επιβουλή των νόμων τους καταπατούν την ελευθερία του ανθρώπου για να επιβάλλουν του Ισραήλ την ελευθερία στην σκλαβωμένη Ελλάδα. Έλληνες, αφυπνιστείτε αδέρφια μου. Οι ιεράρχες, μετανοήστε και ελάτε σε αδελφοσύνη. Αν είστε του Χριστού, εδώ εγώ σας μιλάω, είμαι το πνεύμα, όχι πρόσωπο. Τα αφημί μου λευκό είναι και λευκό θα παραμείνει. Μία υπογραφή δεν θα βάλω, αλλά ενώστε και δώστε όλες τις περιουσίες που ανήκουν στην Εκκλησία στο Άγιον Όρος, όχι όμως του Βαρθολομαίου, αλλά στους γεροντάδες του Άθωνα. Και αυτό θα φροντίσω εγώ, γιατί εσείς δεν τους ξέρετε καν. Ζητάω από τους ιερείς και παπάδες της κάθε νορίας να αποκοπούν από τα δεσποτάτα που τους τρομοκρατούν και τους οδηγούν να σιωπούν πάνω στο μέγα έγκλημα αυτό του Ισραήλ στην Ελλάδα μας. Δεν είναι το νέο Ισραήλ εμείς οι Έλληνες που ευλογούν οι παπάδες στην Εκκλησία, αλλά αυτοί είναι το νέο Ισραήλ που κρατάνε το λαό μες στη δυστυχία. Δεν είναι αυτό η Ορθόδοξη Ελληνική Εκκλησία της Αγίας του Θεού Σοφίας και Ορθοδοξίας μας. Εμείς δίνουμε ευλογίες οι Ορθόδοξοι του γάμου της Κανά. Το νερό πως έγινε κρασί, έτσι και το εγώ να γίνει κρασί και να μεθάει της αγάπης του ζεύγους, το άρα με το θήλυ να ζουν τα δυο κορμιά σε μια ψυχή. Και όχι τις ευλογίες του Αβραάμ και Ισαάκ, τα πλούτη να έχετε, γιατί ο Αβραάμ και Ισαάκ είχαν τις γυναίκες τους πόρνες και τα πλούτη τους, δηλαδή σας ευλογούνε οι γυναίκες σας να είναι μια πόρνη και να σας φαίνει πλούτη.
Έτσι πόρνη είναι σήμερα η Εκκλησία στα χέρια των Εβραίων. Πόρνη είναι και οι δεσπότες, οι τσάροι, γενίτσαροι, οι μάμιδες που προσκυνάνε το Άγιο Κοράνιο. Αδελφωθείτε αδέρφια μου και αδερφές ψυχούλες μου. Ευαγγελιστείτε με το αγνό πνεύμα του Κυρίου Ιησού Χριστού. Μα το αίμα φέρνει αίμα και η μαγκούρα μαγκούρα. Το ψέμα ψέμα, μα και η αλήθεια την ειρήνη. Και η αγάπη του Θεού τη βασιλεία των ουρανών κάτω στη γη. Και δεν πρόκειται εδώ για την αγάπη του Ισραήλ στη γη μας, αλλά για την αγάπη της γης μας, του Θεού της γης μας και του Πατρός μας προς όλα τα έθνη. Είναι να εν ομονία ομολογήσουμε τον Κύριο Ιησού Χριστό. Θα πάρουν οι μητέρες Ελληνίδες μαγκούρες στα χέρια τους όταν μάθουν ότι οι μαγείες που πιστεύανε με λάδια πεταμένα και όλα τα γνωστά που γνωρίζετε στις Έλληνες, τα κάνανε οι τοπικοί ιερείς με τους τοπικούς Ισραηλίτες για να κρατάνε το λαό σε φόβο, παίζοντας με τα μυαλά μας και τον πόνο και τη δυστυχία του ανθρώπου. Και ως θεοί που είστε, ό,τι σπέρνετε θερίζετε, σας βάζουν τη σπορά του φόβου και της μαύρης μαγείας. Και ως θεοί που είστε, ό,τι σπέρνετε θερίζετε. Ο μόνοι σας, γιατί είχετε άγνοια. Σας ζητάω να ταπεινωθείτε. Σας ζητάω να αγαπηθείτε. Να έχετε εμπιστοσύνη σε εμένα, το Λόγο, και στην αγάπη του Ιησού Χριστού μας και στη μητέρα μας Παναγίας και όλων των Αγίων Ιερομαρτύρων που το σφραγίσανε το Λόγο αυτόνα με το αίμα της ελευθερίας για εμάς τα παιδιά τους. Και σήμερα και το αίμα τους το χρυσοπουλάνε οι μάμιδες ραβίνοι και ακόμα και με το αίμα μας κάνουν business. Και εσείς τρέχετε πίσω από τα κανάλια, πίσω από τις τσόντες, σας κάναν να σκέφτεστε το φαλό σας και το πιπί σας και ξεχάσατε. Πουλάτε για μια αυτοειδονή τα ίδια σας τα παιδιά στο κράτος του σατανά που φοβάστε και δεν φοβηθήκατε αυτόν που το σατανά έχει κάτω στη γη. Δεν φοβηθήκατε την οργή του Θεού, γιατί ξέρετε ότι ο Θεός τα πάντα συγχωρεί, μα ξεχάσαν να σας πούνε ότι ναι μεν ό,τι σας χαρίζει το χαρίζει κατά χάριν, αλλά που και που γυρίζει πίσω το κεφάλι να δει αυτό που σας χάρισε τι το κάνατε. Εγώ στα χέρια μου σας χαρίζω αυτό που ο Θεός ήδη από τότε με την Ανάσταση του Υιού Του, την Ανάσταση και τη νίκη Του στο κράτος του σατανά και των ανθρώπων, σας το χάρισα πλουσιοπάροχα. Σήμερα σας καλώ εις αγάπην κοινωνία και σας παρακαλώ να αδελφωθείτε και να σώσουμε την Ελλάδα μας με τα όσια και τα ιερά μας ξανά να αναστηθούν. Το αθάνατο πνεύμα Έλληνα σε καλεί να γίνεις άνθρωπος. Μακριά από την πορνεία, τον πόνο και τη δυστυχία και τη σκλαβιά των παρανόμων εν Ελλάδη Ισραηλιτών που παράνομα είναι διευθυντές στην αστυνομία, στην εισαγγελία, στρατηγοί, γιατροί, απατεώνες, τσαρλατάνοι, ιερείς, ψευτοϊερείς. Εγώ ηγούμενος των γυμνών ασκητών της Ενάθο Πολιτεία καλώ σε μετάνοια όλους τους εκκλησιάρχες και το λαό, κλήρο και λαό. Και τα έργα τα πονηρά σας τα έχω στο χέρι μου γραμμένα. Συγχωρώ τους εχθρούς της Ελλάδος μέχρι τώρα, από εδώ και πέρα. Όποιος βλαστημίσει εναντίον της ελευθερίας του ελληνισμού έχει την ίδια ποινή με το τριγμό των οδόντων των Εβραίων κανιβάλων που θυσιάζουν βρέφη κάθε μέρα μέσα στην Ελλάδα και οι Έλληνες κοιτάνε τι βρακί φοράει, τι χρώμα βρακί φοράει η Μενεγάκη. Οι παπάδες ποιο στριγκάκι θα φορέσουνε και εσείς κοιτάτε στον ουρανό να ανοίξει ο ουρανός και να βγει ένα μάτι να σας πει χαίρο πολύ Θεός. Εγώ είμαι η φωνή που ανοίγει μέσα στη ψυχή σας και σας λέει εγώ είμαι ο λόγος του Θεού, ο Ιωάννης ο βασιλιάς σας. Σταματήστε να ακούτε τους θρησκόληπτους που σας περνάνε μια εκκλησία ενός 12 Θεού
για τους αρχαίους και πατέρες μας Έλληνες και αθανάτους. Οι 12 θεοί με μικρό θήτα είναι τα 12 πάθη της ψυχής του ανθρώπου και Θεός των Θεών είναι του Πλάτωνα, που αφαιρέσαν μετά την 8η υποτιθέμενη Οικουμενική Σύνοδο ως ομοφιλοφιλία και αφαιρέσαν δηλαδή τον ευαγγελισμό της γυναίκας και του ανδρός να είναι ότι θεοί εστέ. Ο Πλάτωνα δεν είναι να εισέρθει νοικοθήλη, αλλά είναι παρθενογέννησης. Ας γίνουμε ξανά Έλληνες, ας γίνουμε ξανά ο Αναστάντας Ιησούς Χριστός εδώ στη γη, πριν ο Αναστάντας ανοίξει τον ουρανό και κατέβει λίγο πριν τα έσχατα. Μετανοείτε, εξομολογηθείτε. Ποτέ τα παιδιά σας στην εξομολόγηση να μην πάνε μόνα τους. Αν πηγαίνει το αντρόγενο και τα παιδιά μόνα τους στον εξομολόγο, ο εξομολόγος δεν είναι ορθόδοξος χριστιανός, είναι πλανεμένος. Δεν έφερε σε κοινωνία Χριστού, σε εκκλησία Χριστού την οικογένεια. Άρα πορνεία κρύβεται πίσω από όλα αυτά. Πορνεία που πορνεύει άγνοια με το σκοτάδι της, το φως που δεν έχει άβατα και του βάρια όπως του Ιησού Χριστού. Φύγετε μακριά από το γέροντα που σας λέγει μαύρες μαγείες και δεν σας λύτρωσε από τις μαύρες μαγείες. Χωρίς εξορκισμό, αλλά μόνο με την ευχή και το Άγιο Μύρο και το αγίασμα. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελθέ στον οίκο του Έλληνα που ακούει αυτή τη στιγμή τη φωνή μου. Και επικαλούμενος το Άγιο όνομά σου Ιησού Χριστέ, σε καλώ, ελθέ στον οίκο του Έλληνα, σφράγισον τον οίκο του ως οίκο δικό σου και φυσώντας τα βρωτά παν πονηρό πνεύμα και κάθετο έξευγε από την Ελλάδα. Εδώ είναι οίκος αγάπης, εδώ είναι οίκος ανθρωπιάς. Εύχομαι να ανοίξετε τις πόρτες της ψυχής σας. Μελετήστε τον Ιωάννη, τα λόγια του Ιωάννου και μην ακούτε τη βρύση που σας δείχνουνε, αλλά το νερό που σας δίνει βρύση. Εγώ είμαι το νερό, η βρύση το κουφάρι μου. Αμήν. Σας ευχαριστώ πολύ. Μαριάνθη μου, μπορούμε να βάλουμε ύμνους πάλι. Το δικό μας στούντιο είναι από το Άργος, στη Θεσσαλονίκη, Αλεξανδρούπολη, Ήπειρο, Κρήτη, Αθήνα, Αττική και πάσης Ελλάδος. Έχουμε και τη Γερμανία βέβαια. Εκεί μας ακούνε με κάποια καθυστέρηση και σε πολλές άλλες χώρες. Σας ευχαριστώ για την ακρόασή σας. Θα τα πούμε σύντομα. Ας ακούσουμε πάλι ύμνους. Αμήν.